θα τρώει μενάι, θα τρώει μενάι. Αι και νεγαπιστά ατελέει Κάλα πουλί και έναν γράμμο πον στείλωμενα εις στείλωμεναι Αι και τι δεν ασέει έρτελεει Κάλα πουλί Σταύρωμαν πουλί το σταύρωμαν τέλα το κλάδα την σειράν που λύκαμε την σειράν για πεινάσει να σφέγγευνε
σενιέτη μουλή και ne πεθαμένο κυρίς με την κύρους των θανάτων εχαθέντο χατηρής με την κύρους των θανάτων εχαθέντο χατηρής και πατούρεψα τον εαυτόν και σκεπάγα να σω χρέος και πατούρεψα τον εαυτόν και νεχάθα να σω χρέος. Άι βλάστη μέσα ένα μον Εβραίος όι βλάστη μέσα ένα μον Εβραίος και νο κάρυψο τι μουλής και ναρνή να πω δεν είσαι και νο κάρυψο τι μουλής και ναρνή να πω δεν είσαι. Άι λαμπάς εγκαλιοπονάτ της Ευδιάνας μάθησε όι λαμπάς εγκαλιοπονάτ της Ευδιάνας μάθησε